Αν αναρωτιέστε πώς να κατεβάσετε την εφαρμογή Pocket Option για Android και iOS, ήρθατε στο σωστό μέρος. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς να κατεβάσετε γρήγορα την εφαρμογή και να αποκτήσετε πρόσβαση σε έναν δωρεάν demo λογαριασμό. Στην περιγραφή αυτού του βίντεο θα βρείτε έναν καθολικό σύνδεσμο που θα σας μεταφέρει στο Play Store ή στο App Store, ανάλογα με τη συσκευή που χρησιμοποιείτε. Κάντε κλικ στο σύνδεσμο και, στη συνέχεια, κατεβάστε την εφαρμογή. Όταν η εφαρμογή εγκατασταθεί, ανοίξτε την και πατήστε το μεγάλο μπλε κουμπί. Στη φόρμα εγγραφής θα πρέπει να εισαγάγετε τη διεύθυνση ηλεκτρονικού ταχυδρομείου και τον κωδικό πρόσβασής σας. Υπάρχει επίσης η δυνατότητα να εισαγάγετε έναν κωδικό προσφοράς, με τον οποίο θα λάβετε ένα μπόνους για την πρώτη σας κατάθεση. Στην περιγραφή θα βρείτε έναν δωρεάν κωδικό που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε. Η εφαρμογή λειτουργεί πολύ καλά και σας επιτρέπει να αλλάζετε γρήγορα μεταξύ των περιουσιακών στοιχείων. Μπορείτε επίσης να προσθέσετε δείκτες για να διευκολύνετε την ανάλυση σας. Για να ανοίξετε μία συναλλαγή, το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να πατήσετε το πράσινο ή το κόκκινο κουμπί. Τη στιγμή που καταγράφω αυτό το βίντεο, η εφαρμογή για τηλέφωνα iOS δεν είναι διαθέσιμη. Μίλησα με την Pocket Option για το θέμα αυτό και έμαθα ότι η εφαρμογή θα είναι σύντομα διαθέσιμη στο App Store. Χρησιμοποιήστε το σύνδεσμο στην περιγραφή για να βεβαιωθείτε. Ελπίζω αυτό το σεμινάριο να ήταν χρήσιμο. Αφήστε ένα like κάτω από αυτό το βίντεο και εγγραφείτε στο κανάλι μας για να είστε πάντα ενημερωμένοι για τον κόσμο των επενδύσεων. Ευχαριστούμε για την παρακολούθηση.